Όλα είναι στο πώς νιώθουμε. Δεν είναι στο πώς δείχνουμε. Δεν με νοιάζει που τώρα κάθομαι και έχω δίπλες. Δεν με νοιάζει που έχω κοιλιά. Δεν είναι ότι θα το δω, θα ξυπνήσω το πρωί και θα πω δεν θέλω να είμαι αυτή. Θα το σκεφτώ κι αυτό, τώρα που έχω μπει σε ένα κλίμα που θέλω να γίνω παίκτρια πυγμαχίας. Δεν σας λέω παγκόσμια, αλλά θέλω να το δω που θα μπορώ να το πάω. Που θέλω να γίνω gym freak. Δηλαδή είμαι άρρωστη τώρα και δεν μπορώ να πάω γυμναστήριο και έχω ξενερώσει. Και αγχώνομαι που χάνω μέρα. Αλλά ξυπνάω το πρωί και λέω: ποια θέλω να είναι η Πάμερη. Θέλω να κυκλοφορήσω μουσική. Μικρή έκανα μουσική, την είχα παρατήσει γιατί επέλεξα το βόλεϊ και δεν προλάβαινα και τα δύο χόμπι. Και τώρα μπήκα στούντιο, έχω γράψει ένα κομμάτι που έγραψα και θέλω να το κυκλοφορήσω. Θέλω η Πάμερη να είναι τραγουδίστρια, δεν ξέρω. Αλλά είμαι και 21 χρονών, γιατί να μην το ψάξω, ρε παιδί μου. Γιατί να μην βγάλω και το κομμάτι και ας μην αρέσει σε κανέναν. Αφού το δούλεψα λίγο και το γουστάρω εγώ και 5 φίλοι μου, γιατί να μην το κυκλοφορήσω. Μπορεί να ταυτιστούν και 10, μπορεί να ταυτιστεί ένας, μπορεί να μην ταυτιστεί κανένας. Αλλά γιατί να μην το κάνω, γιατί να μείνω με το τι κι αν. Τι κι αν, γι' αυτό κοιτιέμαι στον καθρέφτη και η Πάμερη θέλει να γίνει τραγουδίστρια. Γιατί η Πάμερη μπορεί να θέλει να γίνει μποξέρ, γιατί η Πάμερη μπορεί να θέλει να γίνει ζωγράφος, η Πάμερη μπορεί να θέλει να γίνει σκουπιδιάρης ιαπωνοκοπτική. Ψάχνουμε τον εαυτό μας πολύ σε αυτήν την ηλικία και θεωρώ ότι είναι ηλικία. Και βασικά δεν θέλω να βάζω ηλικία σε αυτό το πράγμα. Είναι που θα το πιάσει ο κάθε άνθρωπος να μπει στο wave και να ψάξει τον εαυτό του. Αλλά γι' αυτό είναι η ζωή. Για να δούμε τι θέλουμε να είμαστε και να τα ζήσουμε. Να ζούμε εμπειρίες, να παίρνουμε εμπειρίες, να τρώμε τα μούτρα μας, να κάνουμε λάθη.